αλλά και εξαιρετικά ύπουλο. Ο εθισμός στο κάπνισμα ξεκινά αμέσως. Η νικοτίνη είναι απόλυτα εθιστική. Δεν χρειάζονται περισσότερα από 3 τσιγάρα για να νιώθεις πως δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς αυτή. Λειτουργεί όπως ακριβώς λειτουργούν και τα περισσότερα ναρκωτικά. Όσο νωρίτερα ξεκινήσει κανείς το κάπνισμα, τόσο περισσότερο αυξάνει τις πιθανότητες να αρρωστήσει σοβαρά. Η πιθανότητα για καρκίνο των πνευμόνων για τον κάθε καπνιστή αυξάνεται ανάλογα με το χρόνο που καπνίζει. Και εδώ εμείς οι Έλληνες είμαστε δυστυχώς πρωταθλητές. Όταν σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση η κατακεφαλή κατανάλωση τσιγάρων μειώνεται σταθερά, στην Ελλάδα παρουσιάζει επικίνδυνα αυξητικές τάσεις τα τελευταία 40 χρόνια. Από τους νέους ηλικίας 13 έως 15 ετών στην Ελλάδα, 1 στους 3 έχει κάνει χρήση προϊόντων καπνού. 1 στους 6 καπνίζει συστηματικά. 1 στους 5 πιθανολογεί ότι θα ξεκινήσει το κάπνισμα μέσα στον επόμενο χρόνο. 9 στους 10 εκτίθενται στο παθητικό κάπνισμα μέσα στο σπίτι τους. Πάνω από 9 στους 10 μπορούν να αγοράσουν μόνοι τους τσιγάρα χωρίς κανένα περιορισμό. Και σχεδόν 10 στους 10 εκτίθενται στο παθητικό κάπνισμα σε δημόσιους χώρους. Τι είναι το παθητικό κάπνισμα? Ο καπνός του τσιγάρου κάποιου που βρίσκεται δίπλα σου και σε ενοχλεί, που κάνει τα μάτια σου να τσούζουν, που σε κάνει να βύχεις. Δυστυχώς, στο κάπνισμα δεν την πληρώνει μόνο αυτός που καπνίζει, αλλά και όλοι όσοι βρίσκονται κοντά του. Λέμε ότι το κάπνισμα βλάπτει σοβαρά την υγεία. Η αλήθεια όμως είναι ότι ακόμα και ο καπνός από το τσιγάρο κάποιου άλλου μπορεί να προκαλέσει σημαντικές και μόνιμες βλάβες. Αυτό είναι το παθητικό κάπνισμα. Παθητικός καπνιστής γίνεσαι χωρίς να το θέλεις, όταν αναπνέεις τον καπνό κάποιου που καπνίζει δίπλα σου. Δυστυχώς, παθητικούς καπνιστές μας κάνουν οι πιο δικοί μας άνθρωποι, χωρίς να κατανοούν απόλυτα τις συνέπειες. 90% των γονιών καπνίζουν μπροστά στα παιδιά τους. Ακόμα και με ανοιχτά παράθυρα, ο καπνός του τσιγάρου μπορεί να παραμείνει στο χώρο για 2,5 ώρες. Το κάπνισμα σε ένα γεμάτο εστιατόριο μπορεί να προκαλέσει 6 φορές περισσότερη ρύπανση από τη λεωφόρο Κηφισίας ένα πρωί με μποτιλιάρισμα. Το κάπνισμα μέσα στο αυτοκίνητο ανεβάζει τα επίπεδα της τοξικότητας του καπνού κατά 27 φορές, μετατρέποντάς το σε ένα θάλαμο αερίων. Σε απόλυτους αριθμούς, κάθε χρόνο στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης πεθαίνουν πάνω από 70.000 άνθρωποι εξαιτίας του παθητικού καπνίσματος. Φυσικά όλοι θα πούν ότι ξέρουν πόσο κακό κάνει το τσιγάρο. Και φυσικά θα ακούσεις και πολλές δικαιολογίες από κάποιους που λένε ότι καπνίζουν ελαφρά τσιγάρα ή μόνο 2 με 3 την ημέρα. Πες τους να μην κοροϊδεύουν τον εαυτό τους. Δεν υπάρχει ασφαλές κάπνισμα. Ακόμη και 1 έως 4 τσιγάρα την ημέρα αυξάνουν κατά 5 φορές τον κίνδυνο να πεθάνει κάποιος από καρκίνο του πνεύμονα σε σύγκριση με αυτούς που δεν καπνίζουν καθόλου. Υπάρχουν αμέτρητοι ακόμη λόγοι για να μην ξεκινήσεις ποτέ το κάπνισμα. Ο πρώτος είναι ότι πρέπει να έχεις εσύ τον έλεγχο της ζωής σου και όχι να σε ελέγχει το τσιγάρο. Θέλεις να μάθεις τι περιέχει ένα τσιγάρο? 69 χημικά στοιχεία που προκαλούν καρκίνο. Φορμαλδεΐδη, μια ουσία που χρησιμοποιούν οι βιολόγοι για να διατηρούν τα νεκρά βατράχια. Ουσία που χρησιμοποιείται γενικά στα νεκροτομεία, αλλά και σε χημικές χρωστικές. Αρσενικό, ένα ισχυρό δηλητήριο που χρησιμοποιείται και στη συντήρηση του ξύλου. Βενζόλιο, μια ισχυρή διαλυτική ουσία που παράγεται από ακατέργαστο πετρέλαιο. Κάδμιο, μια ισχυρή τοξική ουσία που χρησιμοποιείται στις μπαταρίες. Είναι ο λόγος που ανακυκλώνουμε τις μπαταρίες και δεν τις πετάμε ή δεν τις διαλύουμε γιατί είναι τοξικές για το περιβάλλον και τον άνθρωπο. Κιανίνη, μια ουσία που χρησιμοποιείται στα ποντικοφάρμακα. Αυτή η δηλητηριώδης ουσία υπάρχει και στον καπνό από το τσιγάρο και την εισπνέεις σαν παθητικός καπνιστής. Πίσα, μια ουσία που περιέχει εξαιρετικά επικίνδυνα χημικά. Είναι ίδια με την πίσα που στρώνουμε στους δρόμους. Νικοτίνη, μια ουσία που βρίσκεται στο τσιγάρο προκειμένου να προκαλεί εθισμό και να θέλεις να καπνίσεις ξανά και ξανά. Η νικοτίνη χρησιμοποιείται επίσης σε εντομοκτώνα. Ο καπνιστής αναπνέει την ίδια ουσία με μια κατσαρίδα λίγο πριν πεθάνει. Αυτά πρέπει να είναι αρκετά για να κάνουν κάποιον που καπνίζει να αρχίσει να το ξανασκέφτεται. Πόσο δύσκολο είναι όμως να κόψει κανείς το κάπνισμα όταν έχει εθιστεί στην νικοτίνη? Συνήθως η διαδικασία αυτή περνά από 4 στάδια. Πρώτο, σκέφτεται για ποιους λόγους θέλει να κόψει το τσιγάρο. Δεύτερο, προετοιμάζεται να το σταματήσει. Τρίτο, το αποφασίζει και σταματά το κάπνισμα.
Τέταρτο, προσπαθεί να παραμείνει μακριά, δεν ξανακαπνίζει και τα καταφέρνει. Τι μπορείς να κάνεις εσύ για να στηρίξεις αυτή την προσπάθεια? Πώς μπορείς να βοηθήσεις εκείνους που αγαπάς να σταματήσουν το κάπνισμα? Μπορείς από παθητικός καπνιστής να γίνεις ενεργητικός αντικαπνιστής. Μίλησε στους γονείς και στους φίλους σου για τους κινδύνους που κρύβει το κάπνισμα. Ζήτησε από τους γονείς σου να μην καπνίζουν μπροστά σου. Ζήτησε από τους γονείς σου να μην καπνίζουν στο αυτοκίνητο. Ζήτησε και από τους φίλους των γονιών σου ή τους δικούς σου φίλους να μην σε εκθέτουν στον καπνό τους. Αν οι γονείς σου θέλουν να σταματήσουν το κάπνισμα, μπορούν να συμβουλευτούν το 1142 και να κλείσουν ραντεβού σε ένα από τα δημόσια ιατρεία διακοπής του καπνίσματος. Αν οι γονείς σου πάρουν απόφαση να κόψουν το κάπνισμα, στήριξέ τους. Όλοι χρειαζόμαστε συμπαράσταση στις δύσκολες προσπάθειες. Η διακοπή του καπνίσματος παίρνει χρόνο. Είναι όμως εφικτή και είναι μια απόφαση ζωής.